Μια πολύ αυστηρή ανακοίνωση, αλλά και πάρα πολλές λεπτομέρειες όσον αφορά την κατάσταση που επικρατεί την παρούσα στιγμή στην Ουκρανία με τους ξένους μισθοφόρους, εξέδωσε σήμερα το μεσημέρι το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, λίγο μετά την ανάρτηση της καθιερωμένης ημερήσιας έκθεσης προόδου του πολέμου στην Ουκρανία, λέγοντας ότι θα τους χτυπάμε όπου και αν αυτοί βρίσκονται. Πιο συγκεκριμένα, ο εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου είπε ότι λόγω των πολύ μεγάλων ανθρώπινων απολειών που έχουν υποστεί το τελευταίο χρονικό διάστημα οι Ουκρανικές δυνάμεις και της αποτυχημένης νέας επιστράτευσης που έχει ξεκινήσει εντός της Ουκρανίας, η κυβέρνηση του Κιέβου εντείνει πλέον τη στρατολόγηση ξένων μισθοφόρων από την Ασία, τη Λατινική Αμερική και τη Μέση Ανατολή. Φυσικά θα πρέπει να επισημάνουμε ότι οι ξένοι στρατιώτες που μάχονται στο πλευρό της Ουκρανίας, το Κίεβο τους αποκαλεί από την πλευρά του εθελοντές και όχι μισθοφόρους όπως κάνει η Ρωσία. Όπως όμως και να έχει, ο Ρώσος εκπρόσωπος, συνεχίζοντας, ανέφερε τις κύριες χώρες από όπου αυτοί προέρχονταν, τουλάχιστον έως τώρα, που ήταν πρώτη από όλες η Πολωνία με άνω των 2.600 ανδρών, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και ο Καναδάς με άνω των 900 ανδρών, η Γεωργία, η Μεγάλη Βρετανία, η Ρουμανία, η Κροατία, η Γαλλία και ακόμα και το βόρειο τμήμα της Συρίας, όπου υπάρχουν φιλότουρκοι. Συνολικά, από τις 24 Φεβρουαρίου του 2022 έχουν φτάσει επίσημα στην Ουκρανία 11.675 ξένοι μισθοφόροι από 84 κράτη και από αυτούς, τουλάχιστον σύμφωνα με τα ρωσικά στοιχεία, έχουν απομείνει μόνο 2.029. 4.845 σκοτώθηκαν και οι υπόλοιποι 4.801 έφυγαν από τη χώρα. Γι' αυτό άλλωστε, όπως αναφέρεται, το Κίεβο αναζητεί πλέον νέους ξένους που θα θελήσουν να πολεμήσουν τους Ρώσους, είτε από τις ΗΠΑ και τον Καναδά, όπου έχει εντείνει τις προσπάθειές του, αλλά και χώρες όπως η Αργεντινή, η Βραζιλία, το Αφγανιστάν, το Ιράκ, αλλά και περιοχές της Συρίας που ελέγχονται από τους Αμερικανούς. Και ναι, όλες αυτές οι λεπτομέρειες είναι εντυπωσιακές. Αλλά το πιο εντυπωσιακό απ' όλα και σημαντικότερο, όπως είπαμε, που αποτελεί και το κερασάκι στην τούρτα αν θέλετε, είναι ότι κλείνοντας οι Ρώσοι είπαν: οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις κατά τη διάρκεια της ειδικής στρατιωτικής επιχείρησης θα συνεχίσουν να καταστρέφουν ξένους μισθοφόρους ανεξάρτητα από την τοποθεσία τους στο έδαφος της Ουκρανίας. Που σημαίνει ότι τα ρωσικά πυραυλικά χτυπήματα υψηλής ακριβίας που είδαμε τις τελευταίες ημέρες να συμβαίνουν σε πόλεις μακριά από το μέτωπο του πολέμου, όπως στη Λβίβ, θα συνεχιστούν χωρίς η Ρωσία να υποχωρεί ούτε ένα βήμα στο ζήτημα αυτό. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, εκτός από μια αυστηρή ανακοίνωση, είναι και μια αυστηρή προειδοποίηση προς τους Ουκρανούς και δυτικούς αξιωματούχους που σχεδιάζουν την αναδιοργάνωση των Ουκρανικών δυνάμεων μετά την έναρξη της αντεπίθεσης.